Ας δημιουργήσουμε τώρα ένα ερώτημα που να εμπλέκει παραπάνω από έναν πίνακες. Επιλέγουμε και τους δύο πίνακες, κρατώντας το Shift στο πληκτρολόγιό μας πατημένο και τους προσθέτουμε. Βλέπουμε ότι η Access γνωρίζει για την συσχέτιση 1:1 ανάμεσα στους δύο πίνακες. Έστω λοιπόν ότι θέλουμε για κάθε τίτλο CD να εμφανίζουμε και το όνομα του καλλιτέχνη. Επιλέγουμε τα δύο αυτά γνωρίσματα από τους δύο πίνακες και το ερώτημά μας είναι έτοιμο. Για να δούμε τον κώδικα SQL. Βλέπουμε ότι στην ουσία ζητάμε το πεδίο CD Title από τον πίνακα CD και το πεδίο Artist Name από τον πίνακα Artist, αφού προηγουμένως η Access πραγματοποιήσει σύζευξη των πινάκων, δηλαδή συσχέτιση κάθε μιας εγγραφής του πίνακα CD με τον αντίστοιχο καλλιτέχνη στον οποίο ανήκει το συγκεκριμένο CD. Η συσχέτιση αυτή γίνεται βάσει του κοινού πεδίου Artist Code από τη μεριά του CD και Code από τη μεριά του Artist. Εκτελούμε το αίτημά μας και βλέπουμε ότι πράγματι δίπλα σε κάθε τίτλο CD έχουμε πάρει το όνομα του καλλιτέχνη στον οποίο ανήκει το CD.